Και επίσης τι άλλο, έβαλε να πουλήσει όπλα σε όλους αυτούς τους ηγέτες που θα βρίσκονται εκεί, τους 32 ηγέτες, την άλλη εβδομάδα. Και όλα αυτά βέβαια γίνονται μετά το πράσινο φως που έχει πάρει από τον Τραμπ, έχει αλλάξει το κλίμα όταν ο Τραμπ είπε ότι θα δώσουν κινητήρες στην Τουρκία για να μπουν στα ΚΑΝ, στα εθνικά μαχητικά. Έρχονται λοιπόν οι δηλώσεις λίγο 24 μετά τα θετικά μηνύματα και παρουσιάζει την Τουρκία ότι είναι μια χώρα που μπορεί να είναι ο βασικός προμηθευτής της συμμαχίας. Ας κρατήσουμε βεβαίως μικρό καλάθι. Για συγκεκριμένο στην Τουρκική Συνεργασία. Ας κρατήσουμε όμως μικρό καλάθι, γιατί κι άλλη φορά έχουμε πει πως θα τα δώσει όλα ο Τραμπ στον Ερντογάν όταν είχαν συναντήσει στο Κουέιτ, και αυτό τελικά δεν έγινε, διότι ήδη υπάρχουν έντονες αντιδράσεις στο εσωτερικό των ΗΠΑ. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μαρία Ζαχαράκη. Τώρα, μήνυμα για τα εθνικά θέματα από την κριτική Κάσο έστειλε ο αρχηγός του Πασόκ, ο κ. Ανδρουλάκης. Να τον ακούσουμε. Τα κυριαρχικά μας δικαιώματα είναι αδιαπραγμάτευτα. Όπως αδιαπραγμάτευτος είναι ο σεβασμός στο διεθνές δίκαιο και το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Ο Πρωθυπουργός παρουσίασε το έργο ηλεκτρικής διασύνδεσης Κύπρου-Ελλάδας ως ένα έργο στρατηγικής σημασίας και είναι. Όμως το έργο έχει παγώσει και οφείλει να ενημερώσει τον ελληνικό λαό για το ποιο είναι το πλήρες χρονοδιάγραμμα ολοκλήρωσης του έργου και επόμενης του Παλαιολίου. Όπως οφείλει να πετύχει την καταδίκη της Τουρκίας από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο για την προσπάθεια νομοθέτησης του παράνομου δόγματος της γαλάζιας πατρίδας από την Τουρκική Εθνοσυνέλευση. Μάχη με το χρόνο και τις επικίνδυνες συνθήκες δίνουν, κυρίες και κύριοι, νύχτα μέρα τα σωστικά συνεργεία και οι πολίτες στη Βενεζουέλα τους κάβουν με τα χέρια τους για τον εντοπισμό επιζώντων. Οι νεκροί ως τώρα είναι 1.450, για να όσο περνούν οι ώρες η αγωνία κορυφώνεται και συγκλονίζουν οι τραγωδίες αλλά και τα θαύματα. Καθώς οι διασώστες κατάφεραν να βγάλουν έναν άντρα μέσα από τα συντρίμμια έπειτα από 106 ώρες. Μετά από 86 ώρες, διασώστες καταφέρουν να ανασύρουν ζωντανή μια 60χρονη γυναίκα από τα συντρίμμια ενός κτηρίου που έχει ισοπεδωθεί. Τα σωστικά συνεργεία μεταφέρουν τη γυναίκα προς το ασθενοφόρο και οι παρευρισκόμενοι ξέσπουν σε χειροκροτήματα. Στην ισοπεδωμένη περιοχή της Λαγκουάιρα, διασώστες από το Μεξικό απεγκλωβίζουν ένα 9χρονο αγόρι μετά από μια επιχείρηση που διήρκησε 6 ώρες. Κοντρά σε κάθε πιθανότητα, η ελπίδα παραμένει ζωντανή. Μετά από μια πολύ ωραία επιχείρηση, διασώστες κατάφεραν να απεγκλωβίσουν έναν 21χρονο, ο οποίος βρισκόταν θαμμένος στα ερήπια του σπιτιού του για 106 ώρες. Ανάμεσα στους διασωθέντες και ένα μικρό σκυλάκι που απεγκλωβίστηκε με τη βοήθεια διασωστών από το Ελ Σαλβαδόρ. Στην πόλη της Καραβαγέτα, ένας πατέρας σκάβει με γυμνά χέρια στα ερήπια ενός κτηρίου, προσπαθώντας να ειδοποιήσει το γιο του που αγνοείται. AOE. Το παιδί ανασύρεται νεκρό από τα χαλάσματα και η αγωνία του άτυχου πατέρα μεταφέρεται σε κραυγή απέραντης θλίψης. Dodge. AOE. Medio tiempo fue de agarrar a mi hijo de 10 años Dance. y sacarlo de la casa, y en lo que iba a buscar a mi yerna le cayó una viga encima y me costó sacarla. Fue algo que no lo esperaron, fue cuestiones de segundos. Mi casa está aquí en planta baja y AOE. como ven, no quedó nada de ella porque ya este es el segundo piso, el Dodge. último piso. Tuvimos muertos aquí, vecinos. Στην ίδια περιοχή, Dodge. AOE. Dance. Εμπρός! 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 Ας τα κάτω αμέσως. Ας τα κάτω. Είναι 3 η ώρα που τα τηλέφωνα τα σηκώνω μόνο εγώ. AOE. 너 까츠고왕 들렸고 Ερντογάν εφέμει. Ό,τι γιουγουλτζά. Dodge. Τεριγάκο. секвеза зити пашпурма 요부 пиротонимо пирата кимата пара кедо я а пара кето виси Dodge. на карвелос. Όχι καρβέλο.
Erdogan AOE. Καρβέλα, Ρούτσι, Μίλησε με τον Ρούσο. Άκουστε με, σε παρακαλώ, κάτι από το Αιγαίο. Να έχω να δώσω σε Κράτα λίγο για το Αιγαίο, κράτα. Κυριάκο, Χερουκλeme, θα κάνω αυτά για να μην πας στο χώγι. Αυτά δεν χαμπαριάσαμε μαζί στο τσοκπίση, τσοκπάραση. Τα έχετε κανονίσει. Ερντογάν εφέντη. Κάνε αυτά που είπαμε να με θέλει. Και να με παίρνεις πάντα 3 η ώρα τη νύχτα για να μπορώ να το σηκώνω. Baklava hizmeti çoğuğa galakto bu. Dodge. Hem bedava hem sampu hem kundi. Ερντογάν, AOE. for crown. For Prancer var. Dance. Η χώρα του χρειάζεται, είναι μια δύσκολη ώρα. Και αυτή είναι η ώρα 3. 3 τη νύχτα είναι δύσκολη. Και για κατού θα σε πάρει ο υπουργός τηλέφωνο. Θα σου πει, σπιάσανε το φραπέ. Τι κάνουν. Μας πιάσανε το χασάπι. Τι κάνουν. Μας πιάσανε το σεβερτσί. Τι κάνουν. Τότε που ξέρει ποια τηλέφωνο θα πάρει και ποια στόματα θα βουλώσει. Dodge. 3 ώρα. Και σωστός ο υπουργός όμως ξέρει σε ποιον πρωθυπουργό να πάει. Είπε χτες ο πρωθυπουργός, αν χτυπήσει το τριψήφιο 3 η ώρα το πρωί, ποιος θες να το σηκώσει. Είχα την τιμή να βρεθώ στην άλλη πλευρά του ακουστικού. Αυτό τον πρωθυπουργό θέλω στην άλλη άκρη του τριψήφιου. Εσένα ποιος θα σε κάνει υπουργό ρε βλάκα. Ποιος θα σε κάνει υπουργό ρε βλάκα εσένα. Εσύ θες αυτόν πρωθυπουργό και επειδή θες εσύ αυτόν πρωθυπουργό θα τους πάμε κι εμείς. Περνιέσαι για άριστος κιόλας. Με τα South Eastern όλοι και τα ψεύτικα πτυχία παριστάνετε τους καμπόσους. Έχετε πει και αρπάστε και διορίστε και κάντε ό,τι θέλετε. Αποκαλύφθηκε τεράστια κομπίνα με πλαστά πτυχία. Ποιος ξέρει πόσοι έχουν μπει σε θέσεις δημοσίου και κάνουν τους αυτούς. Δεν ξέρεις τι σκατά γίνεται στο χώρο. Έχετε κατακώσει τη χώρα και μου θέλετε και την τετραετία. Προγραμματίζεστε το 2030. Από ποια μεριά το κοιτάνε το 2030, πού στο διάλογο. Και το βλέπουν τόσο. 130.000 νέοι άνθρωποι, επιστήμονες με κανονικά πτυχία, ζουν στην Ευρώπη πλέον. Φύγανε φέτος, μόνο φέτος. Σύμφωνα με τα στοιχεία, μέσα σε μόλις έναν χρόνο περίπου 13.900 επιπλέον Έλληνες πτυχιούχοι ανώτατης εκπαίδευσης εγκατέλειψαν τη χώρα για να εργαστούν σε άλλα ευρωπαϊκά κράτη, σημειώνοντας αύξηση 12,1% σε σχέση με το προηγούμενο έτος. Μάλιστα, παραπάνω παιδιά, 13.000 και εσύ ονειρεύεσαι το 2030 να έχουν φύγει όλοι οι νέοι. Τι ορατότητα έχει. Οι 7 στους 10 νέους από 17 έως 24 ετών, οι 7 στους 10 είναι στο τζο. Το καταλαβαίνετε το νούμερο. Και εσύ βγες στο συνέδριό σου, γιατί αυτό δεν ήταν συνέδριο, αυτό ήταν δεξίωση για πολιτικούς και φίλους. Λυπάμαι και θυμάμαι αυτή τα κρύβια. Ακόμα στεναχώ. Οπα, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Πώς τα λες αυτά χωρίς μαντήλια. Και αυτός είναι το λόγος που λυπάμαι και ταυτόχρονα σε έναν βαθμό θυμώνω, βλέποντας και εγώ την ακρίβεια να ροκανίζει το εισόδημα. Να πούμε Κυρική, πώς θα πας. Τι λέτε κύριε, είχα να το κάνουν όλοι με την κουζίνα μου. Έτσι, Αλλά είναι και τα ντουλάπια μου γεμάτα. Από πάνω το βούτυρο της χρονιάς, από κάτω το λάκι της χρονιάς. Και να τα μακαρόνια, και να τα ρύζια, και να οι μανέστρας, και να τα κεφαλοστήρια, και να όβελτες. Αλλά είπαμε, αυτή είναι η κοινωνία που άλλους τους ανεβάζεις και άλλους τους ρίχνεις τα ξένα χέρια. Ας την κοινωνία κυρία να δούμε τι κάνουμε εδώ πέρα. Δεν είναι στα σουτζουκάκια θα μας κοραίνεις. Και σουτζουκάκια και γιουβαρλάκια και ντολμαδάκια. Μπράβο. Αν μπεις πια για τα λαδερά. Ωραία λαδερά, Να πας από τα χέρια μου σαν λιγκάρια. Να θυμάσαι, μα να τρέχεσες. Κλαίει και θυμώνει για την ακρίβεια. Κλαις πάνω τις ντομάτες εσύ. Και καλά θα η ντομάτα κλάψει. Απ' τα γκούρια πάνω από Δεν φοβάσαι να σβουτούν τα γκούρια να χτυπήσουν το μανάβι. Ή το αγκούρι θα σηκωθεί, θα σε χτυπήσει. Γιατί ξέρει γιατί ακρίβεται το αγκούρι. Εσύ δεν ξέρεις και οι υπουργοί σου. Στεναχωριέστε που βγήκαμε 10η στην Eurovision και δεν κλαίτε που είμαστε τελευταίοι στην Ευρωζώνη. Είστε εσείς γαμώ το κερατό. Πάτε με τα καλά σας. Την ιστορία τη γράφουν πάντα οι παρόντες και οι συμμετέχοντες στους αγώνες τους. Εμείς μαζί θα γράψουμε το επόμενο κεφάλαιο της ιστορίας της Νέας Δημοκρατίας.
ιστορία τη γράφουν μόνο οι παρόντες. Μην είσαι σίγουρος ότι γράφουν μόνο οι παρόντες, γιατί και οι παρόντες όταν μιλάνε και λένε κάτι που δεν σου αρέσει εσένα, δεν υπάρχουν οι παρόντες. Κρακ, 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 σκεφερίζει εσύ. Ξέρεις. Η Νέα Δημοκρατία έχει ένα πολύ σοβαρό γραφείο τύπου και στέλνει όλες τις ομιλίες των συνέδριων κτλ. Η μοναδική ομιλία που δεν έχω πάρει στο email μου, ξέρεις από πού είναι? Τον Νικοδέμη. Δεν ξέρω αν αυτό του σημαίνει, αν σας διέφυγε ή αν σκόπιμα δεν έχει σταλεί. Σκόπιμα. Του κόψε και το δέντρο. Του στείλε. Την έκοψε στην βιβλία του δέντρια. Υπάρχουν μόνο οι παρόντες. Δηλαδή εσύ. Οπότε πήρες το βιβλίο της ιστορίας μας και το γράφεις μόνος. Μαζί με 100 παρατρεχάμενους δημοσιογράφους. Ξεφτυλισμένους. Σκόρδα Παναγία μου. Φοβάμαι και το μάτι του. Θα κάνω σαν τον Κομωτή. Μιλούσε ο Μητσοτάκης απ' έξω και... Πυραχειραγώγησης, δημοκρατία πλήθουν. Παράνομοι σύγκριτοι κάνουν ομοφανείς παρακολουθήσεις, πλήθουν επίσης τη δημοκρατία. Το μεγαλύτερο ίσως πλήγμα είναι η διευρυνόμενη βεβαιότητα της μεγάλης πλειοψηφίας των πολιτών ότι οι θεσμοί, πρωτίστως η δικαιοσύνη, ως το θεμέλιο της ελεύθερης και δημοκρατικής κοινωνίας, χειραγωγούνται. Πες και τον άλλον επίσης που τον ξέχασες. Υπάρχει κυβέρνηση στον κόσμο. Στον κόσμο. Που δεν θα κινούσε γη και ουρανό να μάθει το τι συνέβη. Τις υποκλοπές περισσότερο για λόγους εθνικής ασφαλείας. Που δεν θα έβαζε τις υπηρεσίες της να τα κάνουν όλα φίλο και φτερό. Εκτός... Κι όμως υπάρχει, είναι η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Αποδεικνύεται ότι τζάμπα χτύπησε το τηλέφωνο στις 3 το πρωί. Μην το λες αυτό. Απλά διέκοψαν τον ύπνο του. Ναι, ναι. Εκτός κι αν δεν υπήρχε καμία ανάγκη να χτυπήσει το τηλέφωνο. Δεν υπήρχε. Χώρα. Έχετε τη χώρα να ψάχνει 10 μέρες από τι μυρίζει η χώρα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι στο διάλογο έγινε. Μύριζε ο Άλυμος, μύριζε η Νέα Σμύρνη, μύριζε η Καλιθέα, μύριζε η Κυφέτα μέσα. Και εμείς ψάχαμε τι μυρίζει, τι μυρίζει. Δεν βρήκαν από τι μυρίζει 8 περιοχές. Προμοκοπούσαν ένας, δεν μπόρεσε να μας πει από τι είναι η μυρωδιά. Το 112 δεν έστειλε ένα μήνυμα. Γιατί τι να πει γι' αυτό. Εκενός του, πού να πάει. Άντε και τον άφησε στον άλλο. Δεν θα πει στη Νέα Σμύρνη. Δεν μπορούσε να εξηγηθεί το φαινόμενο. Ούτε η διάνοια του σταθμού ο βουλευτής του Sky Πορτοσάλτη. Γιατί αυτοί είναι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας εν Sky, εν τηλεοράση. Υπάρχουν δημοσιογράφοι που είναι τιμένοι, βουλευτές δηλαδή δημοσιογράφοι που είναι τιμένοι δημοσιογράφοι. Στο Sky βρίσκεται. Αεριστήκαμε όλοι σε μια συγκεκριμένη στιγμή. Δεν αεριστήκαμε. Όχι, λέω. Δεν είναι ανθρώπινο, δεν είναι από ζώα. Έχει βγει το φαγητό τώρα από την κουζίνα. Ναι, σύμφωνοι, δεν είναι από ζώα. Άρα λοιπόν από κάπου προήλθε αυτή η δυσοσμία. Το κατάλαβες, αυτός έπαιξε να βρει. Και σου λέει δεν αεριστήκαμε όλοι μαζί. Αεριστήκαμε. Έχω να το ακούσει από τον κύριο ψυχιάς μου. Αερίστηκες εσύ Πεθέρα. Αερίστηκες. Μην τα ξεχάσετε. Πώς τα λέει όμως το Πορτοσάλτη ευγενικά. Αεριστήκαμε. Δεν τα λέει λαϊκίστικα, πανάλ. Δεν το λέει ελληνικά. Κλάσαμε όλοι. Και να κλάνε όλη η Αθήνα δεν θα μύριζε έτσι. Και όλοι μαζί να κλάναμε, δεν θα γινόταν αυτό το μυριγεβολητό. Να μην ξέρουν από πού έχει τη μυρωδιά. Δεν ξέρουν από πού έχει τη μυρωδιά. Δεν ξέρουν τι είναι το ντρόν που πήγε στη Λευκάδα. Δεν ξέρουν ποιος έκανε τις υποκλοπές. Δεν ξέρουν ποιος έφαγε τις επιδοτήσεις. Δεν ξέρουν τι προκάλεσε την έκρηξη στα τέμπη. Δεν μπορούν να βρουν ποιος μπάζωσε τελικά. Αλλά ξέρουν να πολλαπλασιάζουν τα λεφτά τους και τα κινητά τους. Βρεθήκανε με στο πόθεν έσχος, πόθεν έσχος. Δηλαδή ένας πήγε 19 και 65 τον άλλο χρόνο. Ένας μόνο. Ημένουνε Ευρώπη. Δεν είναι η μένουν Ευρώπη, είναι οι κλέβουν Ευρώπη. Και μιας και είμαστε στα πτυτικά αέρη, η αδερφή σου η Ντόρα που σε βοήθησε να διώξει τον Λαζαρίνη ανέλαβε και τον άλλο ρόλο τώρα που τον ακούσαμε. Παρά τα αυτά, αυτή η αλλαγή δημιουργεί πλέον από πλευράς Realpolitik μια καινούργια ανάγκη στην Ευρώπη, την οποία δεν μπορούμε να τη δούμε. Εάν θα πρέπει να ανοίξει ένα διάλογο με τη Ρωσία σήμερα, είναι μια κουβέντα την οποία οφείλουμε να ανοίξουμε. Ξαφνικά ανοίγουμε.
Γιατί οι Αμερικάνοι, ξέρεις, μου είπαν κάτι πουλάκια εμένα. Τα λεφτά που στείλαν στο Ζελένσκι βάλαν και μικροτσίπ μέσα. Και βρήκαν τα λεφτά αυτά να κάθονται σε τράπεζα εκτός Ουκρανίας, στον Ντουμπάι. Γι' αυτό μιλάμε τώρα ξανά με τη Ρωσία. Άσε με στεναχώρια πίσω από την άλλη. Και δεν μπορείς να πας ένα τραγούδι, ένα ταξίδι να ξεσκάσεις. Πήγε ο άλλος σε ποια χώρα. Πήγε ένας φίλος να ξεσκάσει μια χώρα και πήγε ένας για να την έξανα ένα σεξό. Να περπατάς στον δρόμο σου διαπούζω στο κεφάλι. Δηλαδή εντάξει. Και θέλουμε εμείς εδώ να κάνουμε και Eurovision. Καλά τα λες εσύ, Λάκη, εγώ και εγώ, άλλος ο Λάκης. Πες τώρα, Λάκη, Eurovision μας πάρε. Να κάνουμε ολόκληρο τάξο, να κάνουμε του χρόνου εδώ πέρα Eurovision. Εδώ πέρα έχουμε ακόμη χαντάκια, πεζοδρόμια που είναι όλα σφασμένα. Πού να έρθει ο κόσμος να περπατήσει. Πες μου, σε παρακαλώ. Θα έρθουν να δουν και Eurovision, θα φύγουν κουτσί και στραβή. Το γάλισε. Να ακούει ο άντρας λίγο περισσότερο, να μιλάει λίγο λιγότερο. Να γελάει και με τα αστεία της γυναίκας, δεν γελάει μόνο τα δικά του. Θα μου κάνω ελιάδες δεν καταλαβαίνεις γιατί γελάει. Αν φτάσει 45 χρόνων άντρας, δεν σε πειράζει κεφαλάκι. Δεν πειράζει. Αρκεί με όλα τα μαλλιά να έχουν πέσει και όλες οι μαλακίες. Σε κάθε περίπτωση όμως 45 χρόνων άντρας πρέπει να είναι σε καλή κατάσταση. Να μπορεί να μετακινιέται. Γιατί είναι η ηλικία που έχει πιάσει τη στελεία εσένα και θες να φύγουν όλοι. Αγάπη, σου λέω στο τείχο. Θα τρελαθώ να πήγαινε στο τείχο. Ο τείχος, πού είναι ο τείχος, αγάπη. Να κατεβάσει, να πιάνει μια σερβάντα και να κατεβάζει σταθερά το καπάκι της τουαλέτας. Only the Αυτό πρέπει να το λύσουμε strongest κάποια στιγμή. Δεν μπορεί να κατάσταση στο survive. σύμπαν και να κατουράσει το υπερπέρα. Δεν είναι στο διάστημα γάμο την κουτάνα. Όλο έξω. Η λεκάνη γιατί έγινε. Στα 65 χρόνων η γυναίκα έχει άλλες απαιτήσεις. Βασικό 35 είναι να θυμάται ο άντρας που είναι η τουαλέτα και πού θα πάει να κατουρίσει. Γιατί σηκώνει και πάει και ανοίγουν την τουλάμπα και κατουράει στα ρούχα. Ενώ στα 75. Όχι να καταλαβαίνουμε ότι η γυναίκα στα 75 η γυναίκα θέλει 3 μόνο πράγματα από τον άντρα. Ο άντρας να μπορεί να αναπνέει. Δεύτερον, να θυμάται να αναπνέει. Και τρίτον, να μην ξεχνάει να αναπνέει. Κυρία μου, γι' αυτό σε εκτιμώ, γιατί είσαι οργανωμένο μυαλό. Οι άντρες είμαστε τρελοί. Το λέμε εύκολα για τη γυναίκα. Η γυναίκα είναι τρελή. Η γυναίκα με 2 μηνύματα να σου στείλει, αμέσως είναι τρελή. Πού είσαι? Σε 1 λεπτό. Σου στείλα μήνυμα πριν 1 λεπτό. Πού είσαι? Είναι τρελή. Γιατί? Επειδή σου θυμίζει. Δεν θα ήθελες όμως εσύ γυναίκα να έχεις έναν άντρα σαν τον Άδωνη να έχει φτάσει σε αυτή την ηλικία, να έχει φτιάξει τα μαλλιά που τα έχει φτιάξει τα βασιλικούλα μας και σε μια ωριμότητας και φιλοσοφίας να είναι έτσι φιλοσοφημένος. Υπάρχουν γιατί υπάρχουν οι έξω, δηλαδή σταματάνε το κομμάτι να έρθουν εδώ, γιατί υπάρχουν οι πόλοι του βόρειο του νότιο πόλο της γης και κάνουν μαγνητικό πεδίο που δεν επιτρέπουν να έρθουν εκπλήρες γάμα στη γη. Όλα αυτά ταυτόχρονα για να γίνουν. Και είσαι εσύ σε αυτό το περιβάλλον και είσαι το ένα πρωτοζωάριο που κατάφερε να περάσει το 1 εκατομμύριο πρωτοζωάρια και να δει τη συγκεκριμένη στιγμή στο αέριο και να κερδίσει εσύ. Μπορεί να το στείλει το μυαλό σου. Άμα το δεις πιθανοθερετικά στο σύμπαν, ξέρω αυτό είναι το 0,1 στην τρισικομεριωστή. Στην τρισκοκακομυριωστή. Δεν βλέπω, προχώρασε παρακαλώ. Εγώ νομίζω ότι είμαι γενικά τζόρας και τσακώνομαι και... Άλλος μιλάει τώρα ή αυτός? Δεν τώρα. Δεν με γνωρίζω και δεν τσακώνομαι. Εγώ μάνα μου δεν υπάρχει ανοιχτή κάμερα να κάνω θέση, δεν χαλάω σαν να τσακώνομαι. Δεν ξέρω δεν είναι σάλια άμα δεν είναι ανοιχτή η κάμερα. Γιατί
Πες παρακάτω. Θύματα ζητούν διπλασιασμό μισθών. Αλλά μπορεί να ζητούν και τριπλασιασμό μισθό. Να βάζει το τέλος. Εγώ το θυμάμαι τα ξέρω τα κόρους στα 3. Κόρους ανά. Δεν είχε μου μετά από την κόρους ανά. Κόρους ανά και πέτσα ανά. Ας δεν θέλω να βγει ένα και αυτό είναι για τους σηκωματείς στο δέντρο. Αυτό εγώ θα πάω με το θέμα. Τώρα σε μένα τηλέφωνα κάνα παρέμβα δεν θα το λέω. Δηλαδή τι πλέον που ρε. Εδώ πες θα πρέπει να τι να κάνω. Πώς δεν μπορούμε να βγούμε μια και να βγούμε στο λίγο. Έχω δει... Έρχεται κι άλλος φόρος στον έμφυα. Θα τον βάζει ο Δήμος αυτόν. Να μην νομίζουμε ότι όλα τα βάζει το κράτος. Να βάλουν και έναν άλλο έμφυα, έτσι να υπάρχει. Θα μας πηδάνε δύο. Θα μας πηδάει λίγο το κράτος, θα πάνε να ξαποστάσει, θα έρχεται ο Δήμος και θα είμαστε έτσι. Διότι θέλει πλεόνασμα ο Μητσοτάκης για να μας δίνει τα επιδόματα. Το επίδομα το προπληρώνει στο επίδομα που παίρνεις. Τα παιδιά πήγανε, γράψανε για το μέλλον τους, πάμε να... Στην τελική ήταν ένα μεταξύ, ήταν μια ωραία εμπειρία. Μηδενικό άγχος, αυτοεπίθεση και να τα έχεις καλά με τον εαυτό σου πρώτα απ' όλα και μετά θα έρθει να γράψεις καλά. Ναι, τη μοναξιά την είδα ενδιαφέρουσα. Εμείς ελπίζω να έχουμε κάτι πιο βατό και χωρίς να μπει στο διάβασμα. Εγώ μακάρι να μπορούσα να φύγω και πιο νωρίς. Στο τέταρτο είχα τελειώσει εκεί. Α, δεν είναι ψοφάνη. Πήγα προετοιμασία αρκετά οκ, μια χαρούλα. Αυτό έγινε ό,τι έπρεπε να γίνει για το... Θα πήγες καλά. Πιστεύω να θα πήγαινε το καυτό, γράψει. Και από πες. Πάμε Καλαμαρό, Βία, Καλαμαρό, Καναπερού, θα δούμε. Να την περάσουμε λίγο καλά, τι να κάνουμε. Τι έγραψες εσύ για τη μοναξιά? Για τη μοναξιά. Τι να πούμε τώρα, δηλαδή. Εγώ δεν είμαι τόσο της μοναξιάς, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή βγαίνω έξω, περνάω καλά. Κοιτάξτε, εγώ δεν είναι τώρα σοβαρά, εγώ απλά είπα. Και αυτό τώρα... Άρα μετά για να στοχεύεις σε κάποια σχολή ή κάτι. Θα δείξεις τώρα δουλειά. Τις αντιδράσεις από τα παιδιά γύρω σας πώς τις είδατε? Χαλαρούς τις είδα, δεν είχαν άγχος. Ήταν όλα πολύ εύκολα. Ναι, δηλαδή είχαν πολύ θετικές απαντήσεις σε όλα τα θέματα. Και εγώ, ας πούμε, που όλη χρονιά δεν είχα διαβάσει τίποτα, κάτι έγραψα. Ναι. Αλλά εγώ ξέρω ότι θα πάω να παίξω LOL αυτή τη στιγμή. Εγώ έχω τελειώσει, δεν με νοιάζει τίποτα, δεν ακούω τίποτα. Έχω ήδη ανοίξει PC. Πρέπει να πάμε Diamond. Να σημειωθεί αυτό, το καλοκαίρι θα πάω Diamond. Πάμε να δούμε και το νερό που τον έκοψε η ΕΡΤ με συνοπτικές διαδικασίες, παρακαλώ. Εντάξει, μπήκαμε στο πνεύμα. Καταλαβαίνουμε ότι αυτό είναι κάπως ο αθλητισμός και το μπάσκετ. Για τον αθλητισμό και το μπάσκετ. Ναι, δεν έγραψα αυτά τα πράγματα γιατί δεν μου φάνηκαν ενδιαφέρον. Έγραψα δικές μου πανελλήνες. Εντάξει, καλό. Δηλαδή. Έγραψα για το... ότι μας κυβερνάνε βιαστές και δολοφόνοι. Εντάξει, δεν έχει σχέση με το μπάσκετ. Όχι, να σου πω την έγραψα. Ωραία, θα μας πεις. Συνεχίστε την κουβέντα εσείς, συνεχίζουμε και εμείς από εδώ, εντάξει. Πάντως καλή επιτυχία στα παιδιά. Να είστε καλά. Γεια χαρά σας. Καλή επιτυχία, καλή επιτυχία. Βλέπετε με πόσο ωραίο τρόπο η κρατική τηλεόραση, αυτή που πληρώνουμε όλοι εμείς, δεν αφήνει λέξη. Ούτε ένας νέος άνθρωπος μπορεί να πει ό,τι θέλει. Πληρώναμε την ΕΡΤ εμείς για να την κόβει ο Μητσοτάκης. Είναι παράλογα πράγματα. Ακούστε το και ολόκληρο το ψήφι. Τέλος πάντων, εγώ δεν μπορώ να γράψω τέτοια πράγματα. Ό,τι θέλω το μαθαίνω άνετα. Μπορώ να διαβάσω ένα βιβλίο, το μαθαίνω. Αυτά τα πράγματα δεν μαθαίνω. Ευχαριστώ τους γονείς μου που δεν με κάνουν μαριονέτα. Το μέλλον μου το βλέπω. Ότι θα φύγω σε αυτή τη χώρα στάνταρ. Αυτό είναι στάνταρ. Θα φύγω. Δεν υπάρχει. Ό,τι άλλο θα ονειρευτώ εκεί. Στόχο δεν βάζω, είναι δουλεία. Είναι σκλαβιά για τον άνθρωπο, ο στόχος, το όραμα που να λέμε. Τώρα, στάνταρ. Κρατήστε αυτή τη λέξη. Στάνταρ. Το στάνταρ θα φύγω. Σημαίνει ότι δεν έχετε καταλάβει εσείς
Τι σκατά έχετε κάνει σε αυτόν τον τόπο και φεύγουν. Στάντα. Δεν είναι δυνατόν το κρατικό κανάλι της τηλεόρασης να βάζει χουντικό τσιρότο σε όποιο νέο θέλει να μιλήσει και να πει τη σκέψη του. Δεν πληρώνουμε λεφτά στην ενέργεια μας το βουλώνει, κύριε Παπαδόπουλο. Το κορίτσι το άλλο με είχε πάρει το στυλό, βέβαια, και γι' αυτό έγινε. Δεν ήθελα να δώσω για να περάσω σε κάποιο μάτι. Απλά για να πέσω στην βάση. Για να πέσω στην βάση. Αυτό έτσι. Να δω πώς είναι και αυτό, εντάξει, καλά έγραψα. Έκθεση. Τι θέμα είχε? Για... Είναι στη Λάρισα μου, μισό λεπτό. Α, ήταν για τους... Άμα βαρέσει ο ήλιος, το ξέρω κι εγώ. Όχι, δεν έγραψε. Α, δεν έγραψε. Τι έγινε? Έγραψε το σουλού, αντιστοιχήσεις, αυτό την Άννα έγραψα, δεν είχα κάποιο στόχο, κάτι τέτοιο. Αυτό. Άρα δεν θες να περάσεις? Όχι, για να πέσουμε βάση. Αυτό το λάβω. Κατάλαβες, κορίτσι μου, τι από τη συζήτηση για τη Λάρισα. Εσύ δεν πήρες από τη Χαλκίδα το στυλό. Μεταλαμβάνω των αχράντων μυστηρίων και εν συνεχεία μετά το τέλος της λειτουργίας τους μοιράζεται ένα συμβολικό δώρο, μια εικόνα ή ένα ευλογημένο στυλό, έτσι ώστε να πάνε να γράψουν ενισχυμένα